Γίνε ο καλύτερος. Είμαι ο μεγαλύτερος stoner. Κράζεις κάποιον που αγαπάει το χόρτο ενώ το όνομα του κρού σου είναι Rolling Stoned. Εννοεί με το αφεντικό του εαυτού μου. Και στους δρόμους το αφεντικό είναι το κρού μου. Outcast Excellence. Εννοεί να ξέρεις δεν είμαι άδερφη. Δεν μιλάω μόνο για χόρτα, δίνω γνώση και τροφή. Περισσότερη και πιο αληθινή από ό,τι εσύ έχεις δει σε όλη την ψεύτικη σου πίσω από τα ναρκωτικά ζωή. Άκου. Πρέπει να πλύνεις το στοματάκι σου προτού πεις τη λέξη εννοείται. Όσοι φλόροι ακούν κανόν να πάνε να γαμηθείτε. Από μένα. Το rap μου reality, είμαι μόνο πράξεις δες. Οι Outcast Excellence στο Battle of the Bands 2007 κέρδισαν τους RNS. Έκανα track που το ξέρει όλη η Ελλάδα με τον Ξάρχα αδερφό σου. Δε γούσταρα το rap σου, ατάλλαντε φωνακλά και ζήλεψε τον ίδιο ρε τον αδερφό σου. Εγώ δεν είμαι Capital, Panic Family. Ούτε καινούριους rappers βάζομαι στο We Family. Και να ξέρεις ο Ίπο βγάζει φράγκα και γαμάει στο rap. Το τι κάνει στην προσωπική του ζωή δεν με διαφέρει, όπως εσύ και το low bap. Εννοεί, πάει σε όλους τους rappers. Μη βάζετε το όνομά μου στα rap σας. Δεν σας αξίζει αυτή η φάση bro. Εννοείται είναι θετική ενέργεια. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, ευημερία, δημιουργία, επιτυχία σε όλους. Μη με βάζεις, μη με συγκρίνεις με άλλους rappers. Μόνο αγάπη. One love. Ειρήνη.